ολόκληροι πώς εναντιώνονται στις ταυτότητες. Λαοί, πολιτισμένοι και μορφωμένοι. Δύο παραδείγματα. Της Αγγλίας. Το γνωρίζετε ότι η Αγγλία δεν έχει ηλεκτρονική ταυτότητα? Καθόλου ταυτότητα κιόλας. Επιχείρησε, ανατρέξτε δημοσιογραφικά και επιβεβαιώστε ή διαψεύστε αυτά που θα σας πω. Το 2011, το 2010 ξεκίνησε να μοιράζει η αγγλική κυβέρνηση, η βρετανική, συγγνώμη, οι ηλεκτρονικές ταυτότητες. Ξεσηκώθηκαν όλοι οι Άγγλοι, οι Ουαλοί και οι Σκοτσέζοι. Επικεφαλής τους ένας Λόρδος. Ένας Λόρδος. Αυτός ξεσήκωσε τους Άγγλους με σύνθημα ότι να μην γίνει ο αγγλικός λαός το σφραγισμένο μοσχάρι ενός παγκόσμιου στάβλου. Κατάφεραν και πέτυχαν την ακύρωση και δεν έχουν ταυτότητα. Πιστοποιούνται είτε με το διαβατήριό τους είτε με το δίπλωμα οδήγησης. Δεύτερο παράδειγμα. Είναι ψεκασμένοι αυτοί μήπως? Είναι μήπως αυτοί οι συνωμοσιολόγοι? Άγγλοι, επικεφαλής Λόρδος. Το πέτυχαν και το κέρδισαν γιατί κατάλαβαν τον κίνδυνο. Οι Ελβετοί, οι πολίτες είναι, οι πιο μοντέρνοι και ωραίοι. Έχουν μια ταυτότητα με ένα τσίπ, όχι με διασυνδέσεις. Θέλησε τώρα το 2021 υπακούοντας και η κυβέρνησή τους εκεί στα κελέσματα της παγκοσμιοποίησης, να ενώσει σε αυτή την ταυτότητα και τα στοιχεία της ηλεκτρονικής διακυβέρνησης, έτσι ώστε να γίνει η ταυτότητά της και μέσω ασκήσης δικαιωμάτων. Αυτό που σας είπα. Ξεσηκώθηκαν οι Ελβετοί. Αυτά δεν θα τα δείτε στις καθημερινές ειδήσεις του Sky, αλλά διαβάστε τις βρετανικές. Τι έγινε? Προκάλεσαν δημοψήφισμα το 2021 και με 65% απέρριψαν και απέκλεισαν την κυβέρνηση τη δυνατότητα να βάλει την ηλεκτρονική διακυβέρνηση στην ηλεκτρονική ταυτότητα μέσα. Κέρδισαν. Αυτοί οι λαοί τι είναι? Γιατί προτείνουμε λύσεις. Πρώτα εναντιώνται για λόγους δημοκρατίας. Για την απουσία προηγούμενης πλήρους και σαφούς ενημερώσεις των πολιτικών κομμάτων και του λαού από την κυβέρνηση για το είδος και το χαρακτήρα της νέας ταυτότητας. Λέει μισές αλήθειες και όχι ολόκληρη την αλήθεια. Και θα το πω γιατί πρέπει να μάθει ο ελληνικός λαός. Να ξέρει ότι όταν θα πάρει την ηλεκτρονική ταυτότητα τι δικαιώματα παραδίδει. Γιατί όποιο δικαίωμα παραδίδουμε σε κυβερνήσεις σήμερα θα παραδίδεται για πάντα. Εμπιστευόμαστε σήμερα μια κυβέρνηση που το δίνει. Εμπιστευόμαστε μια κυβέρνηση σε 50 χρόνια τυφλά. Αύριο όλες αυτές τις πληροφορίες του κόσμου, όλες τις δυνατότητες να ελέγξει τον πληθυσμό, αν έρθουν στα χέρια ενός τυράννου, ενός Χίτλερ, το φαντάζεστε έχει να γίνει? Αυτός είναι ο μεγάλος αδερφός. Εσείς πίσω από το Χίτλερ βάλτε όποιο πρόσωπο θέλετε παγκοσμιοποιημένο. Εμείς δεν θα τις πάρουμε ποτέ. Το λέμε. Τώρα κύριε Αποστολάκη, συγγνώμη, δεν μπορώ, θα το ρωτήσω. Εσείς, ένας καταξιωμένος δικαστής, αρεοπαγίτης, είναι μια απόφαση αυτή του ελληνικού κράτους και λέει θα αλλάξουμε τις ταυτότητες για την ασφάλεια, για να μην παραχαράσσονται. Είναι ένα μέτρο περιφρούρησης, να νιώθει ακόμη πιο ασφαλής μάλλον ο πολίτης. Εσείς που εφαρμόσατε νόμους του κράτους, σε αυτό θα είστε ο πρώτος που θα πείτε όχι με τίποτα? Όχι, προσέξτε. Εφαρμόζαν νόμους που εξυπηρετούσαν τον πολίτη και παράσπιζαν τις ελευθερίες τους. Όχι νόμους που καταλύουν τις ελευθερίες τους. Και εδώ έχουμε να προτείνουμε. Αντιπροτείνουμε, ναι, να αντικατασταθούν αυτές οι ταυτότητες. Είναι πλαστογραφήσιμες με νέες απλαστογράφητες χωρίς chip. Σας είπα νωρίτερα ότι υπάρχει αυτή η τεχνική δυνατότητα. Καταθέσαμε προτάσεις με συγκεκριμένα γραμμοκοσμήματα, με συγκεκριμένα μέσα, κάτι ανάλογο. Εσείς πάντως δεν θα την πάρετε κύριε Αποστολάκη την ηλεκτρονική? Όχι βέβαια, δεν θα την πάρω εγώ. Αυτό είναι προσωπική μου, είναι δικιά μου ευθύνη. Ναι. Για τους τρίτους λέω να μην βιαστούν να την πάρουν στα 3 χρόνια. Έχει ο Θεός, δεν ξέρουμε τι θα συμβεί σε 3 χρόνια. Γιατί θα πάω την πάρω πρώτος? Το αποδεχόμαστε λοιπόν να βγουν καινούργιες ταυτότητες. Επίσης απαιτούμε ο πολίτης να έχει πρόσβαση στα συλλεγόμενα και αποθηκευόμενα προσωπικά δεδομένα, να ελέγχει το είδος και το περιεχόμενο των καταγραφόμενων και αρχιετούμενων στην Τράπεζα Πληροφοριών ή στην ΤΑΠΑ στοιχείων. Επίσης το άλλο, αρνούμαστε και απορρίπτουμε τον υποχρεωτικό χαρακτήρα των νέων ηλεκτρονικών ταυτοτήτων. Ζητούμε να είναι προαιρετική η λήψη τους, να είναι δυνατή η επιστοποίηση του πολίτη και η είσοδός του στην ηλεκτρονική διακυβέρνηση με εναλλακτικούς τρόπους, όπως σε πολλές χώρες του κόσμου συμβαίνει. Αυτό θέλουμε εμείς. Λοιπόν, θέλουμε όσοι θέλουν να την πάρουν, να την πάρουν. Αλλά δεν υπάρχει λόγος, λέτε, να βιαστούμε, να δούμε πώς θα προχωρήσει αυτό το μέτρο. Βέβαια, γιατί να βιαστεί 3 χρόνια, αν ισχύουν οι παλιές ταυτότητες. Δεύτερο, το κυριότερο όμως, εναντιονόμαστε και στον υποχρεωτικό χαρακτήρα. Γιατί υποχρεωτικό? Σε ένα μέτρο που δεν θέλω. Εγώ δηλώνω, και σε αυτό θα κλείσω, δηλώνω αντιρρησίας δημοκρατικής συνείδησης και δικαιωμάτων. Πρέπει να μου εξασφαλίσει η πολιτεία εναλλακτικό τρόπο πιστοποίησης. Και θα σας πω, εσείς είστε υπέρ των δικαιωμάτων και καλά κάνετε. Ο χώρος σας και τα λοιπά όλοι. Και εγώ είμαι υπέρ των δικαιωμάτων. Έχουμε τους αντιρρησίες θρησκευτικής συνείδησης του μάρτυρες του Ιεχωβά. Αρνούνται για λόγους θρησκευτικής συνείδησης να πάρουν όπλο. Εντάξει. Συμφωνώ, δεν συμφωνώ, οφείλω να σεβαστεί το δικαίωμά τους. Και καλά κάνει η πολιτεία και τους παρέχει εναλλακτικό τρόπο της αιτίας. Γιατί εμένα που είμαι με υποχρεώνεις, δημοκρατική συνείδηση με υποχρεώνει να πάρω αυτή, να μου εξασφαλίσει ένα ελεκτρικό τρόπο πιστοποίησης και άσκησης των δικαιωμάτων. Είναι αυτό ότι ξέρετε και όλη την νομοθεσία κύριε Αποστολάκη και δεν μπορούμε να σας πιάσουμε πουθενά.
Ορίστε. Είναι αυτό ότι έχετε και τη γνώση όλες τις νομοθεσίες. Τι μπορεί να μου παρέχει ένα κράτος ή δεν μπορεί. Έχω την αλήθεια, δεν έχω τη γνώση. Έχετε και τη γνώση. Λέω επιχειρήματα. Δεν είναι συνωμοσιολογία αυτά. Και το κυριότερο να σας πω. Το λιγότερο να ξέρετε, είναι μεγάλο το κίνημα κατά αυτόν τον τρόπο. Στον κόσμο, είναι παντού. Οι περισσότεροι κοιμούνται δυστυχώς και στο εξωτερικό. Άνθρωποι της κατανάλωσης είναι και όχι του προβληματισμού. Και στην Αμερική υπάρχει. Εκεί δεν έχουν ταυτότητες. Λέω το εξής. Μείναμε 500, 600, 700.000 άνθρωποι που θα είμαστε τόσοι που στο τέλος δεν θα την πάρουμε την ταυτότητα. Τι θα μας κάνει η ελληνική πολιτεία? Θα μας πάρει και θα μας κλείσει το φεγγάρι? Θα μας πάει στο ξερονήσι? Θα μας πάει στις Καναδάς να μας κλείσει, να ζούμε μόνοι μας? Θα μας πάρει την περιουσία μας? Θα μας πάρει τις καταθέσεις μας, τις συντάξεις μας? Θα αναγκαστεί ο αριθμός όσων θα αρνηθούν να πάρουν την ταυτότητα είναι και η δύναμή μας. Στο τέλος να δείτε, μέχρι στο τέλος θα ξανακάνουμε εκπομπή να είμαστε γεροί, στο τέλος των 3-4 χρόνων θα δείτε πώς έχουν αλλάξει τα δεδομένα.